Στο τελευταίο κομμάτι του κεφαλαίου διατροφή στην ελεύθερη κατάδυση και ψαροντούφεκο θα δούμε το πολύ σημαντικό κεφάλαιο του τι θα φάω αμέσως μετά από μία εξόρμηση, ειδικά αν πρόκειται για μία βουτιά η οποία πρόκειται την επόμενη μέρα να ακολουθείται από επόμενη κτλ. Ειδικά το καλοκαίρι, πολλοί από εμάς βρισκόμαστε σε διακοπές και έχουμε πολυήμερα ψαρέματα. Εκεί αυτό που το οποίο πρέπει να προσέξουμε είναι ότι το γεύμα που θα φάμε αμέσως μετά την βουτιά μας είναι αυτό το οποίο θα βοηθήσει το σώμα μας να επανέλθει, να ξαναπάρει ενέργεια και να είναι έτοιμο για την επόμενη μέρα. Τι λοιπόν πρέπει να προσέξουμε? Ένα βασικό χαρακτηριστικό που ο περισσότερος κόσμος αμελεί είναι το πότε θα φάμε. Συνήθως μετά από μια βουτιά υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία που μας καθυστερεί μέχρι να μαζέψουμε τον εξοπλισμό μας, να μπούμε στο αυτοκίνητο, να ταξιδέψουμε πίσω στο σπίτι μας, ίσως να ετοιμάσουμε το φαγητό μας τότε και να φάμε, τα οποία όλα προσθέτουν πάρα πολύ χρόνο στην περίοδο που δεν έχουμε φάει τίποτα. Εκεί λοιπόν σκεφτείτε ότι το σώμα σας βρίσκεται σε μεγάλη ανάγκη για τροφή, γιατί έχετε κάνει έντονη δραστηριότητα στη βουτιά σας και παρατείνουμε το χρόνο που δεν τρώμε για άλλες μερικές ώρες. Άρα λοιπόν πρέπει να προσέξουμε αφού βγούμε από τη θάλασσα το πρώτο γεύμα να έρθει πολύ σύντομα. Μην καθυστερήσουμε, μην περιμένουμε να πάμε στο σπίτι ή να ετοιμάσουμε κάτι εκείνη την ώρα, αλλά φροντίζουμε να έχουμε πάρει κάποιο γεύμα μαζί μας να φάμε άμεσα με το που βγούμε από το νερό. Αυτό αν χρησιμοποιείτε σκάφος στις βουτιές σας είναι αρκετά απλό. Έχουμε κάτι στο σκάφος και με το που βγούμε κατευθείαν τρώμε. Στην περίπτωση που βουτάμε από την ακτή έχουμε κάτι να μας περιμένει είτε στο σάκο μας είτε στο αυτοκίνητό μας για να φάμε άμεσα με το που βγούμε. Τώρα, τι θέλουμε να είναι αυτή η τροφή? Σε εκείνη τη φάση σίγουρα θέλουμε πρωτεΐνες, άρα θα κοιτάξουμε στις κλασικές πηγές πρωτεϊνών, τα οποία θα είναι το κρέας μας, κοτόπουλο, μπορεί να είναι κάποιο τυρί, μπορεί να είναι ξηρή καρπή και καλό είναι σιγά σιγά να βάλουμε και υδατάνθρακες οι οποίοι θα ανανεώσουν την αποθηκευμένη ενέργεια την οποία έχει το σώμα μας, κυρίως στους μυς που δουλέψαμε κατά τη διάρκεια της βουτιάς. Αυτό που προτείνω επίσης είναι να προσπαθήσουμε να βάλουμε την ημέρα εκείνη όσο περισσότερα μικρά γεύματα μπορούμε. Δηλαδή τρώμε κάτι με το που βγούμε, 2 ώρες μετά μπορούμε να ξαναφάμε ένα μικρό γεύμα και αν υπάρχει χρόνος ίσως και ένα βραδινό, το οποίο πάλι θα είναι ελαφρύ, θα μας δώσει ενέργεια και θα ετοιμάσει το σώμα μας, ειδικά στην περίπτωση όπου την επόμενη μέρα θα ακολουθήσει ξανά βουτιά. Σε αυτό το σημείο κλείνουμε την πρώτη μας γενική αναφορά στο μεγάλο κεφάλαιο της διατροφής στην ελεύθερη κατάδυση και το ψαροντούφεκο. Πρόκειται σε μελλοντικά επεισόδια να δούμε πιο αναλυτικά συγκεκριμένες τροφές και πώς μας επηρεάζουν, οπότε μείνετε συντονισμένοι μαζί μας μέχρι τότε.
Ανάρτηση τρέιλερ. Υπάρχουν διάφορα είδη αναρτήσεων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση χρησιμοποιούμε ανεξάρτητη ανάρτηση με ελικοειδή ελαττήρα και αμορτισέρ. Η ανάρτηση ουσιαστικά είναι το εξάρτημα του τρέιλερ, όπου τοποθετείται πάνω το πλαίσιο του, αλλά και υποστηρίζει όλο το σκάφος. Πρέπει λοιπόν η ανάρτηση να μπορεί να αντέξει τόσο το συνολικό βάρος του σκάφους που μεταφέρουμε, αλλά να υπολογίζουμε πάντα και το απόβαρο του τρέιλερ. Η ανάρτηση που χρησιμοποιούμε εμείς αποτελείται από ψαλίδια, ελικοειδή ελαττήρια, αμορτισέρ και φυσικά αντιστρεπτική ράβδο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την καλύτερη πρόσφυση στο οδόστρωμα, αλλά και επίσης την απόσβεση των ανομαλιών του οδοστρώματος, οι οποίες μεταφέρονται στο σκάφος και προκαλούν φθορές. Επειδή λοιπόν βασικό κριτήριο στην επιλογή ανάρτησης είναι να γνωρίζουμε το συνολικό βάρος του σκάφους που μεταφέρουμε, το τι ανάρτηση θα επιλέξουμε έχει να κάνει καθαρά με το βάρος του σκάφους. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα μικρό σκάφος θα χρησιμοποιηθούν μικρά ελαττήρια, σε ένα μεγάλο σκάφος μεγαλύτερα ελαττήρια και σε ένα ακόμα μεγαλύτερο σκάφος μπορεί να χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε ακόμα και 2 αναρτήσεις. Πρέπει πάντα για την κατασκευή της ανάρτησης να επιλέγουμε τα σωστά και κατάλληλα υλικά που να αντέχουν το φορτίο το οποίο πρέπει να δεχτεί. Μετά από πολλά χρόνια έρευνας και δοκιμών, καταλήξαμε στην κατασκευή του συγκεκριμένου τύπου ανάρτησης, για την οποία μας έχει απονεμηθεί από τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Και μην ξεχνάτε ποτέ ότι πάνω στο τρέιλερ βρίσκεται η περιουσία σας. Μια συχνή ερώτηση που δέχομαι από ανθρώπους οι οποίοι αντιμετωπίζουν προβλήματα με την εξίσωσή τους είναι η εξής. Γιατί, Δημήτρη, ξεκινώ τη βουτιά μου και είμαι άνετος και μετά από μία μισή ώρα το ένα ή και τα δύο αυτιά μου εξισώνουν δύσκολα? Η απάντηση για μας είναι προφανής. Αφυδάτωση. Έχουμε πιει νεράκι. Το νερό χάνεται σε μεγάλες ποσότητες λόγω της άφθονης διούρησης, λόγω της απώλειας υδατμών από τον αναπνευστήρα μας, λόγω της εφίδρωσης και λόγω της καύσης
που προκαλεί ο μεταβολισμός μας, ο οποίος είναι λίγαν αυξημένος από τη δραστηριότητά μας. Είναι νερό το οποίο πρέπει να αναπληρώνουμε μέσα από το νεράκι που έχουμε στη σημαδούρα μας, κατά προτίμηση με ηλεκτρολίτες, και να θυμάστε να πίνετε μια γενναία γουλιά, όχι τόσο πολύ ώστε να μας προκαλεί προβλήματα ανάριας κατά το σπάσιμο της μέσης και την εγκατάλειψη της επιφάνειας, αλλά μια γενναία γουλιά, την οποία πίνουμε κάθε 20 με 30 λεπτά, γιατί τόσος χρόνος απαιτείται, ούτως ώστε το νεράκι αυτό από το στομάχι μας να φτάσει στη ειρηνική βλένη, να την ενυδατώσει και να κάνει πιο εύκολες τις εξισώσεις μας.